Καλώς ήλθατε στο κανάλι Μετανάστευση του Κωνσταντίνου Ρούση. Κάντε εγγραφή και σχολιάστε ελεύθερα στο βίντεο, θα απαντήσουμε σε κάθε ερώτησή σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για μετανάστευση στον Καναδά, για μισθούς, επιδόματα, ενοίκια, βίζα και κόστος ζωής. Η μετανάστευση στον Καναδά είναι ένα όνειρο για πολλούς Έλληνες που αναζητούν νέες ευκαιρίες επαγγελματικής ανέλυξης και καλύτερες συνθήκες ζωής. Ο Καναδάς προσφέρει υψηλή ποιότητα ζωής, καλά συστήματα υγειονομικής περίθαλψης και εκπαίδευσης, αλλά και πολλές ευκαιρίες για εργασία. Όμως πριν πάρει κάποιος την απόφαση να κάνει το μεγάλο βήμα για ένα νέο τόπο, είναι σημαντικό να γνωρίζει τις διαδικασίες και το κόστος που συνεπάγεται η μετανάστευση σε αυτή τη χώρα. Για να μετικήσει κάποιος στον Καναδά, πρέπει να ακολουθήσει μια σειρά από διαδικασίες για την έκδοση της κατάλληλης βίζας. Ο Καναδάς έχει διαφορετικά προγράμματα μετανάστευσης, τα πιο γνωστά από τα οποία είναι το Express Entry για εργαζόμενους με ειδικότητα και το Family Sponsorship Program για συγγενείς που επιθυμούν να ενωθούν με την οικογένειά τους. Η αίτηση για την έκδοση βίζας κοστίζει περίπου 890 ευρώ για το Express Entry και περίπου 700 ευρώ για οικογενειακή χορηγία. Εκτός από το κόστος της βίζας, οι υποψήφιοι μετανάστες θα πρέπει να πληρώσουν και για τη διαδικασία της ιατρικής εξέτασης και της αστυνομικής βεβαίωσης που κοστίζουν περίπου 135 με 200 ευρώ. Οι εξετάσεις γίνονται για να διασφαλιστεί ότι οι μετανάστες πληρούν τις υγειονομικές και αστυνομικές προϋποθέσεις του Καναδά. Τα αεροπορικά εισιτήρια από την Ελλάδα στον Καναδά κυμαίνονται από 600 έως 1000 ευρώ για οικονομική θέση, ανάλογα με την εποχή και την αεροπορική εταιρεία. Ανάλογα με την πόλη του Καναδά που επιλέγει κάποιος να μεταναστεύσει, μπορεί να υπάρχουν και διαφορετικές τιμές. Οι μεγαλύτερες πόλεις, όπως το Τορόντο ή το Μόντρεαλ, συνήθως έχουν περισσότερες πτήσεις και καλύτερες τιμές. Ενώ σε λιγότερο δημοφιλείς προορισμούς, μπορεί να χρειαστεί κάποιος να κάνει ανταπόκριση, κάτι που ανεβάζει το κόστος. Επιπλέον, όσοι αποφασίσουν να μεταφέρουν τα προσωπικά τους αντικείμενα μέσω μεταφορικής εταιρείας, μπορούν να περιμένουν ένα κόστος περίπου 2.000 με 3.000 ευρώ για τη μεταφορά μιας μέσης ποσότητας οικοσυσκευής. Οι μεταφορικές εταιρείες προσφέρουν διάφορες υπηρεσίες ανάλογα με τις ανάγκες του πελάτη, όπως μεταφορά μέσω πλοίου ή αεροπλάνου. Οι μισθοί στον Καναδά διαφέρουν ανάλογα με την περιοχή και τον τομέα της εργασίας, αλλά ο μέσος μισθός για έναν εργαζόμενο κυμαίνεται το μήνα από 2.400 έως 3.100 ευρώ, με το Τορόντο και το Βανκούβερ να προσφέρουν συνήθως τα υψηλότερα εισοδήματα λόγω της μεγάλης ζήτησης και του υψηλότερου κόστου ζωής. Σε τομείς όπως η υγειονομική περίθαλψη, η μηχανική, η τεχνολογία και η εκπαίδευση, οι μισθοί μπορεί να φτάσουν και τα 3.400 ευρώ ή και περισσότερο, ειδικά αν η θέση απαιτεί υψηλή ειδίκευση. Ο Καναδάς προσφέρει επίσης διάφορα επιδόματα και παροχές στους εργαζόμενους, όπως επίδομα ανεργίας, το Employment Insurance. Αν κάποιος χάσει τη δουλειά του, έχει δικαίωμα σε επίδομα ανεργίας που κυμαίνεται από 350 ευρώ έως 670 ευρώ μηνιαίως, ανάλογα με την προηγούμενη αμοιβή και τη διάρκεια της εργασίας. Το επίδομα για τα παιδιά. Ο Καναδάς παρέχει επίδομα για τα παιδιά σε όλους τους γονείς, με το ποσό να κυμαίνεται από 200 ευρώ έως 800 ευρώ ανάλογα με το εισόδημα και τον αριθμό των παιδιών. Ο Καναδάς είναι μια χώρα με μεγάλες διαφορές στο κόστος ζωής που εξαρτώνται κυρίως από την περιοχή στην οποία ζει κάποιος. Στις μεγάλες πόλεις όπως το Τορόντο και το Μόντρεαλ, το κόστος ζωής είναι πιο ακριβό, ενώ στις επαρχιακές περιοχές ή στις μικρότερες πόλεις το κόστος είναι χαμηλότερο. Όσο για τα ενοίκια, στο Τορόντο το ενοίκιο για ένα μικρό διαμέρισμα ενός υπνοδωματίου στο κέντρο της πόλης κυμαίνεται γύρω στα 1.500 με 1.900 ευρώ το μήνα. Σε άλλες πόλεις όπως το Κάλγκαρι ή την Οτάβα, τα ενοίκια μπορεί να είναι πιο προσιτά με τιμές γύρω στα 800 με 1.100 ευρώ το μήνα. Όσο για το κόστος διατροφής και μεταφοράς, ένας μέσος καναδικός οικογενειακός προϋπολογισμός για τρόφιμα κυμαίνεται γύρω στα 340 με 480 ευρώ το μήνα. Οι δημόσιες συγκοινωνίες είναι αρκετά ανεπτυγμένες και το μηνιαίο εισιτήριο για το μετρό ή το λεωφορείο κοστίζει γύρω στα 68 ευρώ. Η μετανάστευση στον Καναδά προσφέρει πολλές ευκαιρίες για επαγγελματική ανέλυξη και ένα υψηλό επίπεδο ζωής, αλλά συνοδεύεται από σημαντικά έξοδα για τη βίζα, τα εισιτήρια και τη μεταφορά προσωπικών αντικειμένων. Παράλληλα, το κόστος ζωής είναι υψηλό σε πόλεις όπως το Τορόντο, αν και υπάρχουν πιο προσιτές επιλογές σε άλλες περιοχές της χώρας. Με τους κατάλληλους προγραμματισμούς και τη σωστή προετοιμασία, η μετανάστευση στον Καναδά μπορεί να αποτελέσει μια εξαιρετική ευκαιρία για μια νέα αρχή. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, επισκεφτείτε και το site μας μετανάστευση.com για περισσότερες πληροφορίες και χρήσιμα links που θα σας βοηθήσουν για έβρεση βίζας και εύκολη μετάβαση. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας. Αν έχετε απορίες για οτιδήποτε, παρακαλώ είμαστε εδώ για να σας απαντήσουμε.